Και τώρα φτάνουμε σιγά σιγά στους ποταμούς, που ήταν πιο περίπλοκα σχέδια, όχι τόσο τα νεβατά που έβαλα μέσα, όσο το κοπτό. Διότι αν κόψεις κάτι λάθος πάνω στον ποταμό, η δουλειά σου πάει. Χάνεται και μιλούμε για εβδομάδες δουλειά να τελειώσει ένα μικρό κομμάτι. Λοιπόν, στον ποταμό το κοπτό που γίνεται είναι zigzag συνέχεια, αλλά για να τα φέρνεις όλα στο ίδιο μέγεθος και να μπορέσεις να δώσεις zigzag όλο γύρω-γύρω και να έρθεις απέναντι, εδώ χωρίς να χάσεις 4 κλωστές ή 3 κλωστές, σημαίνει ότι συνέχεια πρέπει να μετράς και πόσες κλωστές κόβεις, πόσες κλωστές αφήνεις και ακόμη πόσα κοψίματα έχει κάθε πλευρά του ποταμού που θα σχηματίσεις. Τώρα, γιατί ονομάζεται ποταμός, γιατί πάει ζίξακ σαν ένας ποταμός και οι γιαγιάδες μας και οι προγιαγιάδες μας, τα ονόματα που έδιναν στα σχέδια που έκαναν, ήταν σύμφωνα με ό,τι έβλεπαν γύρω στη φύση. Να φανταστείτε ότι μιλάμε για εντελώς αγράμματους ανθρώπους, δεν τους άφηναν, πρώτα-πρώτα ήταν γυναίκες, οι γιαγιάδες και οι προγιαγιάδες μας δεν πήγαιναν σχολείο, μόνο τα αγόρια αν πήγαιναν να μάθουν 5 γράμματα, επομένως αγράμματες και μπορούσαν να κόψουν τα λινά, να σχηματίσουν θαυμάσια τραπεζομάντιλα χωρίς να κάνουν λάθος. Και όλα αυτά που έχουμε εμείς τα σχέδια που απλά τώρα αντιγράφουμε, εκείνες τα έβγαζαν από τον νου τους. Τώρα θα ξεκινήσουμε να δείχνουμε πώς κόβουμε τους ποταμούς. Ξεκινούμε με τον πιο απλό, που είναι ο μονός, ο τυλιχτός ο ποταμός. Και εδώ κόβουμε 4 κλωστές οριζόντια και 4 κάθετα στο ίδιο σημείο. Και κάνουμε το πρώτο μας μικρό τετραγωνάκι. Θα το καθαρίσω για να το βλέπετε. Εδώ είναι η αρχή. Φυσικά, μετά που θα κεντήσουμε τους ποταμούς, πάντοτε υπάρχει το γαζίν, το παραγαζίνο συνήθως δεξιά και αριστερά, ούτως ώστε να οριοθετεί που θα κάνουμε το κάθε κοπτό. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο κόψιμο. Τώρα μετρώ 4 κλωστές κάθετα και κόβω τις επόμενες 4. Θα τις ξυφτώ ταυτόχρονα για να βλέπετε πώς πάει το σχέδιο μας. Τώρα θα κόψω προς τα αριστερά, θα μετρήσω πάλι 4 κλωστές και θα κόψω τις άλλες 4. Και τις ξυφτάμε. Τώρα πάμε και κόβουμε κάθετα. Πάντοτε όμως κόβουμε από την άκρη. Εκεί που κόψαμε την 4η κλωστή. Αυτός είναι ο τρόπος που κόβουμε. Μία κάθετα και μία αριστερά. Ακόμη και το κόψιμο είναι zigzag, όπως θα είναι και το σχέδιο του ποταμού. 4 και 4. Να ξεφτύσω να δείτε τώρα τι γίνεται. Ο λόγος που σας είπα πριν ότι πάντοτε κόβουμε, ξεκινούμε και μετρούμε να κόψουμε από την άκρη, είναι διότι εάν δεν ξυφτώ όπως εξύφτησα εγώ για να σας δείξω πώς γίνεται, μπορεί να συγχυστείτε και τις ήδη κομμένες κλωστές να τις μετρήσετε σαν άκοφτες και επομένως θα κάνετε λάθος στο μέτρημα των κλωστών που πρέπει να αφήσουμε. Όταν έκοβαν παλιά τον ποταμό, και σήμερα ακόμη το κάνουμε, δεν κόβουμε, αν φέρει θα κεντήσουμε ένα μπετσετάκι για τραπεζάκι του καφέ που είναι περίπου 90 πόντους, δεν θα κόψουμε και τους 90 πόντους. Θα κόβουμε περίπου
όσον είναι το μαξιλαράκι μας, για να το τελειώνουμε και μετά να προχωρούμε παρακάτω. Διότι είχαν το φόβο μήπως αυτά τα κομμένα ξεφτύσουν πριν να τα κεντήσουν. Ο ποταμός δεν είναι ένα σχέδιο που τελειώνει σε μια ημέρα. Είναι πιο χρονοβόρος, διότι πρέπει να κάνεις και πάρα πολλά κεντήματα μέσα. Όταν κόβουμε τον ποταμό και κόβουμε zigzag και κάνουμε τις καμάρες, σχηματίζονται μικρά τρίγωνα. Αυτά τα τρίγωνα μετά τα γεμίζουμε με τα διάφορα σχέδια που κάνουμε, το κέντημα χωρίς να έχει κοπτό. Τώρα θα μετρήσουμε πόσα κόψαμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ο αριθμός που κόβουμε, των τρύπων που υπάρχουν σε κάθε πλευρά, πρέπει να είναι ακριβώς ο ίδιος και από την άλλη πλευρά. Γιατί αν είναι να έχει η μια πλευρά πιο πολλές τρύπες, μετά δεν θα έρχεται σωστό το σχέδιο μας. Τώρα αυτόν εδώ είναι πάνω η μύτη. Θα μετρήσω τώρα 4 κλωστές. Και θα ξεκινήσω να κόβω τώρα προς τα κάτω. Πάλι με τον ίδιο τρόπο. Αυτά τα τρίγωνα που σχηματίζονται στο λευκαρίτικο το λένε καμάρες. Πόσες καμάρες θα κάνουμε. Κόβουμε 4, αφήνουμε 4. Πάλι zigzag. Και να έρθουμε να τα ξεφτύσουμε. Οι νεαρές οι κοπέλες όταν άρχισαν να μαθαίνουν τους ποταμούς, ως συνήθως άλλοι τους έκοβαν το κοπτό για να μην κάνουν λάθος και εκείνες ξεκινούσαν μόνο με το να το μπλέκουν γύρω-γύρω, να κάνουν τα σχέδια μέσα. Διότι αν κεντήσεις κάτι και είναι λάθος, δεν σου βγει το σχέδιο, μπορείς να κόψεις τις κλωστές και να το ξανακάμεις. Αν όμως ομιγέννητο κόψεις κάτι λάθος, ο κόπος σου πάει. Τελειώσε. Και τώρα να μετρήσω να δω αν είμαι σωστή. 1, 2, 3, 4, 5, 6 τρύπες στη μια πλευρά και πρέπει να έχουμε και τώρα με 1, 2, 3, 4, 5, 6 τρύπες στην άλλη πλευρά. Λοιπόν, αυτό είναι το κόψιμο του μονού του ποταμού. Αφού κόψουμε τον ποταμό μας, ξεκινούμε να το στρουχνίζουμε. Ξεκινούμε από την άκρια, βάζουμε την κλωστή μας μέσα και κεντούμε από πάνω για να την καλύψουμε, γιατί όπως είπαμε στο λευκαρίτικο, δεν κάνουμε κόμπον όταν ξεκινούμε. Προσπαθούμε να κάνουμε τις βελονιές μας τη μια δίπλα από την άλλη και παίρνουμε 3 με 4 κλωστές, το πιο πολύ που μπορούμε να πιάσουμε. Με αυτόν τον τρόπο καταφέρνουμε να μην χάνουμε τις κλωστές
και το σχήμα του ποταμού, την ώρα που, διότι τώρα που είναι κομμένο, αν το αφήσουμε έτσι, μπορεί κάποιες κλωστές να βγουν και να ξυφτήσουν. Ενώ έτσι, πιάνουμε όλες μαζί. Εδώ δεν μετρούμε βελονιές. Απλά κάνουμε τη μια βελονιά δίπλα από την άλλη. Τραβούμε το βελόνι μας εδώ για να έρθει σφιχτή η βελονιά μας. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο συνεχίζουμε και μπλέκουμε όλο να έρθει μέχρι κάτω και μετά μπλέκουμε και την άλλη πλευρά. Τώρα θα κόψουμε τον ποταμό το διπλό. Ονομάζεται διπλός διότι στο μονό κόβουμε 2 τρύπες, ενώ στο διπλό θα κόψουμε 3 τρύπες. Πάλι με τον ίδιο τρόπο. Κόβουμε πρώτα 4 κλωστές, οριζόντια, 4 κάθετα στο ίδιο σημείο. Σχηματίζουμε το πρώτο μας τετραγωνάκι. Θα αφήσω 4 κλωστές. Θα κόψω 4. Θα αφήσω 4 κλωστές. Κόβουμε και τη δεύτερη τρύπα. Και η πρώτη δουλειά που κάνουμε είναι να κάνουμε εδώ ένα τετράγωνο. Το οποίο θα είναι 2 τρύπες κάθετα και 2 οριζόντια. Θα τις ξεφτύσω να τις δούμε. Και αυτό γίνεται στη γωνιά, εκεί που θα ξεκινήσουμε να κάνουμε το κέντημα. Είπαμε ότι κανονικά ο ποταμός για να τον κόψουμε πρέπει πρώτα να έχουμε το γαζί το οποίο εδείξαμε. Εάν έχουμε εδώ το γαζί και εδώ το γαζί, αυτή είναι μια γωνιά. Στη γωνιά ξεκινούμε με το μικρό το τετράγωνο. Και συνεχίζουμε, πρώτα έχουμε τις 2 τις τρύπες, εδώ τώρα αυτές θα τις κάνουμε 3. Αφήνουμε 4 κλωστές και κόβουμε άλλες 4. Και τώρα έχουμε 3 τρύπες. Και αρχίζουμε με αυτόν τον τρόπο να σχηματίζουμε το ποταμό το διπλό. Τώρα πάμε αριστερά. 4 κλωστές αφήνουμε, 4 κόβουμε, 4 αφήνουμε και 4 κόβουμε. Και τώρα έχουμε 3 τρύπες. Αυτός είναι ο διπλός ο ποταμός. Θα συνεχίσουμε το κόψιμο μας. 4 αφήνουμε και 4 κόβουμε. 4 κλωστές αφήνουμε, 4 κόβουμε. Ξανά. Πρέπει να είμαστε συγκεντρωμένοι όταν κόβουμε τον ποταμό, για να μην κόψουμε ούτε μία κλωστή λιγότερη ή περισσότερη. Δηλαδή να αφήσουμε 3 κλωστές. Λοιπόν, να το ξεφτύσω τώρα. Και θα κόψουμε και πάνω.
εάν υποθέσουμε ότι το γαζί από τη μια πλευρά, είπαμε, είναι εδώ, από την άλλη πλευρά είναι κάπου εδώ το γαζί μας. Επομένως, αυτό τώρα θα είναι η μύτη πάνω, η άλλη άκρια. Και τώρα θα συνεχίσουμε να κόβουμε, αλλά θα πάμε από την αντίθετη πλευρά προς τα κάτω για να σχηματίσουμε τη μια την καμάρα, τη μια τη γωνιά. Το τρίγωνο, μάλλον. Λοιπόν, αυτή είναι η μύτη. Τώρα, είπαμε ότι κόβουμε 3 τρύπες κάθε φορά. Έχουμε 1, 2, 3, 1, 2, 3. Και εδώ είναι η άκρια. Από εδώ τώρα, το κέντρο, πάντοτε το μετράμε και στη μια πλευρά και στην άλλη. Επομένως, οι τρύπες που θα είναι εδώ, σε αυτήν την ευθεία, θα είναι 5 όλες μαζί. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5. Και τώρα πάμε αντίθετα προς τα κάτω. Ενώ κόβαμε κάθετα και αριστερά, τώρα κόβουμε κάθετα και δεξιά. Έχουμε μία τρύπα, κόψαμε τη δεύτερη και πάμε για τη τρίτη. Να ξεφτύσουμε. Έχουμε 1, 2, 3, 4. Έχουμε 1, 2, 3 και θα κάνουμε τώρα εδώ να σχηματίσουμε το μικρό το τετράγωνο που έχουμε εδώ. Και τούτο είναι το κόψιμο του διπλού του ποτάμου. Τώρα, που το κόψαμε, τούτα τα κενά εδώ πρέπει να τα ξεφτύσουμε. Ερχόμαστε και βλέπουμε που είναι η μεσαία η τρύπα, που είναι εδώ. Και αφού μετρήσουμε τις 4 κλωστές που ήδη αφήσαμε, εδώ ερχόμαστε και τραβούμε να ξεφτύσουμε τις επόμενες 4 που είναι τις που κόψαμε ποτά. Έτσι. Το ίδιο κάνουμε δαμέ. Ερχόμαστε στη μεσαία την τρύπα. Δαμέ. Αφήνουμε τις 4 κλωστές που ήδη αφήσαμε και αρχίζουμε να ξεφτούμε στην ίδια ευθεία 4 κλωστές τις οποίες ήδη έχουμε κόψει. Τώρα, όπως έκαναμε την μια πλευρά, να κάνουμε και στην άλλη. Πάλι να βρούμε τη μεσαία και τη μεσαία. Ερχόμαστε εδώ και τραβούμε τις κλωστές και ξεφτούμε τις. Εσείς, αν νομίζετε ότι είναι δύσκολο να τις τραβήσετε με το ψαλίδι, μπορείτε με μια καρφίτσα, από αυτές που κεντούμε, ή με το βελόνι σας, να τραβήσετε τις κλωστές, εάν αισθάνεστε πιο πολύ ασφαλείς να μην χρησιμοποιείτε το ψαλίδι συνέχεια.
Αυτή είναι μια πλευρά. Το ίδιο τρόπο θα κάνουμε και την άλλη τώρα. Να ξεφτύσουμε πρώτα από έξω. Και από μέσα. Έτσι. Αυτός είναι τώρα, αυτό είναι το κόψιμο του διπλού του ποταμού. Με τον ίδιο τρόπο, όπως στροχνίσαμε το μονόν τον ποταμό, ερχόμαστε να στροχνίσουμε και τον διπλό τον ποταμό. Παίρνουμε 4 κλωστές, παίρνουμε την κλωστή μας, έχουμε την άκρη εδώ, ούτως ώστε τώρα που να τυλίγουμε τον ποταμό, να το στροχνίζουμε δηλαδή, να την πιάνουμε και την άκρη μέσα, να την καλύψουμε με αυτόν τον τρόπο. Και είπαμε, είναι μια βελονιά δίπλα από την άλλη. Και τραβούμε αρκετά την κλωστή μας, διότι δεν θέλουμε να είναι χαλαρό. Εμείς σήμερα έχουμε κόψει μια καμάρα με διπλών ποταμών και το μονόν το ίδιο έκαναμε και το κόψαμε όμως μικρό. Όταν είναι κανονικό το μέγεθος του ποταμού, μιλάμε ότι ο μονός ο ποταμός έχει πλάτος 8 πόντους και ο διπλός ο ποταμός έχει πλάτος 9 πόντους, ούτως ώστε να μείνει αρκετών κενών εδώ για να μπορείς να κάνεις το σχέδιο. Να σε χωρεί να κάνεις ωραία σχέδια μέσα. Με αυτόν τον τρόπο συνεχίζουμε και κάνουμε γύρω-γύρω όλων των ποταμών μας. Αφού στροχνίσουμε τον ποταμό μας, από τη μια πλευρά όπως είδαμε και μετά από την άλλη, ερχόμαστε και κάνουμε και τη δουλειά στη μέση τώρα, που πρέπει να τον μπλέξουμε. Είναι απλή περαστή βελονιά. Απλά τυλίγουμε την κλωστή μας γύρω-γύρω, όπως έκαναμε και στα κόρτενα. Απλά στο κόρτενο, επειδή είναι πιο μικρές οι τρύπες, είναι πιο λίγες οι βελονιές που βάλουμε κάθε φορά. Είναι 3. Τώρα εμείς εδώ πρέπει να βάλουμε 4. Και ξεκινούμε. 1, 2, 3, 4. Και τώρα πάμε από την άλλη πλευρά. Πάντα από κάτω προς τα πάνω. Βάλουμε το βελόνι μας από κάτω. Αυτός είναι τώρα ο απλός, ο μονός ποταμός. Θα συνεχίσουμε να γεντούμε με αυτόν τον τρόπο μέχρι πάνω. Και μετά θα σας δείξω από την άλλη πλευρά, αφού η μια πλευρά θα είναι ο μονός, ο απλός, εδώ θα σας δείξω τον ματσωτόν τον ποταμό. Τον μονόν, τον ματσωτό. Στον οποίο ποταμό γίνεται η γέμιση μέσα με διαφορετική βελονιά. Αυτός είναι ο ποταμός ο μονός, ο απλός. Τώρα θα συνεχίσουμε με το μονόν των ποταμών μάλλον, αλλά θα κάνουμε το σχέδιο που ονομάζεται ματσωτός. Με τον ματσωτό βάζουμε την κλωστή μας
γύρω-γύρω από εκεί που θα κεντήσουμε. Βγάλουμε το βελόνι μας από τη μέση. Κάνω 2 βελονιές και τώρα θα κάνω τον κόμπο. Ένας μικρός κόμπος, ο οποίος γίνεται εδώ στη βάση που είναι κλωστή. Τραβώ το προς το βάση, το πιέζω με το δάχτυλο μου, με τον νύχι μου, για να μην φύγει ο κόμπος, να είναι κάτω. Μία βελονιά και δεύτερος κόμπος, δεύτερη βελονιά από πάνω. Και συνεχίζω με την κλωστή που είναι γύρω-γύρω. Τώρα θα κάνω το ίδιο πράγμα από την άλλη πλευρά. Θα βάλω όμως το βελόνι μου πάνω να πιάσω εκεί που δεν έχω ξεφτύσει για να το στερεώσω και με αυτόν τον τρόπο στερεώνω εδώ και δεν γυρίζει ο κόμπος μου ούτε κάτω να πάει ούτε πάνω. Μένει εκεί που πρέπει να είναι, στο κέντρο. Λοιπόν, συνεχίζουμε την ίδια βελονιά. Βάζουμε την κλωστή γύρω-γύρω και όταν περάσουμε το βελόνι μας θα το βγάλουμε και θα είναι μέσα στη μέση της κλωστής που έβαλαμε γύρω. Ακόμα ένα, δεύτερο και τώρα θα κάνω τον κόμπο ξανά. Κρατώ την κλωστή μου πάλι γύρω-γύρω όπως ήταν πριν. Έχω εδώ κάτω τον κόμπο που προσπαθώ να κάνω. Το πιέζω για να μην φύγει και κάναμε το ένα. Τώρα θα κάνω τον άλλον από πάνω. Βάζω το και πάλι πιέζω το εδώ. Και είναι το δεύτερο. Συνεχίζω με την ίδια βελονιά. Το στερεώνω τώρα εδώ, απέναντι, και συνεχίζω να κάνω, τώρα θα το κάνω τούτον εδώ. Δηλαδή το ένα βλέπει κάτω και το άλλο βλέπει δεξιά. Ένα, δύο, κάνουμε τον κόμπο μας. Για την ακρίβεια, να καταφέρεις να κάνεις τους κόμπους να είναι όλοι το ίδιο μέγεθος και να είναι στο σωστό τόπο, χρειάζεσαι πάρα πολύ δουλειά. Πρέπει να συνηθίσεις. Πώς να το κρατάς σαμέ. Βλέπετε. Μία, δύο βελονιές και στην τρίτη ο κόμπος μας. Πάντοτε πρέπει να έχουμε την κλωστή μας γύρω-γύρω και να βγαίνουμε στο κέντρο της. Εάν δεν το κάνουμε τούτον και απλά περάσουμε έτσι την κλωστή, βλέπετε ότι χαλά ολόκληρο το σχέδιο. Αυτό ήταν εδώ που είμαστε πριν. Τώρα θα κάνουμε τον κόμπο πάλι. Κρατώ την κλωστή μου, βάζω το βελόνι, βγαίνω στο κέντρο και προσπαθώ να είμαι στην άκρη που πρέπει να δουλέψω, στη βάση της κλωστής μου, ξανά το ίδιο πράγμα. Προσπαθώ να κάνω τον έναν κόμπο πάνω από τον άλλο. Και τώρα συνεχίζουμε τη βελονιά μας που πρέπει. Αυτή η βελονιά τώρα που έχουμε και δουλεύουμε που βάλουμε γύρω-γύρω και βγαίνει στο κέντρο το βελόνι μας, είναι η βελονιά που χρησιμοποιούμε όταν κάνουμε το πιτωτό, όταν να γεμίσουμε μέσα τις κοφτές, όταν να κάνουμε τσίμπι ή κλώση. Κάθε φορά που το τελειώνουμε, πρέπει οπωσδήποτε να περνούμε το βελόνι μας και να πιάνουμε πάνω στο λινό μας. Με αυτόν τον τρόπο το στερεώνουμε και μένει πάντα ευθεία. Δεν γυρίζει ούτε πάνω ούτε κάτω. Ξαναείπαμε το, αλλά πρέπει να το εμπεδώσουμε. Αν δεν το κάνουμε τούτη την κίνηση που κάνουμε στο τέλος, δεν φαίνεται σωστό το σχέδιο μας. Αν δεν κάνουμε αυτή την κίνηση, με τον καιρό θα χαλαρώσει το κέντημα μας και θα γυρίσει ο κόμπος μας από κάτω ή από πάνω και δεν θα φαίνεται.
αφήνω λίγο πιο χαλαρές τις 3 τελευταίες μου βελονιές που κάνω. Βάζω το βελόνι μου για να το στερεώσω. Και για να τελειώσει τώρα, πρέπει να βάλω την κλωστή μου, το βελόνι μου μέσα. Θα καταφέρω όμως να το περάσω. Τώρα τέλειωσε. Έτσι, έχουμε κόψει το μόνο τον ποταμό, το έχουμε κεντήσει το μισό με το απλό και το άλλο μισό με το ματσοτό.